τερά μου. Εκεί πάνε πολλοί φίλοι μου. Πάνε τις συμπιθέρες τους. Τις πιθερές τους. Θα το πω εγώ τώρα σε μια εκκλησία. Λίγο σε μια εκκλησία. Όπου εκεί στην πρώτη Ανάσταση τις χάνουν από συγκοπή. Μέσα στην εκκλησία. Διότι όπως έχει δει, χρειάζεται την κατάνοιξη. Και την έχει πάρει το κατάλοκαν και του καταμαθαίων. Και έχει ηρεμήσει. Ανοίγει η πόρτα του ιερού και βγαίνει ο παπάς έτσι ακριβώς. Δεν τη χάρη στην γριά. Αμέσως. Βρε χαρές. Βρε χαρές. Αυτά είναι έθινα. Και επειδή για τη γριά είναι σίγουρο ότι δεν έχει δεύτερη Ανάσταση, χίος και πάλι χίος. Εμένα η πεθαρά μου είναι ένας άγγελος, λέει ένας. Εμένα, λέει ο άλλος, δυστυχώς ζει ακόμα η δικιά μου. Ο παπάς αυτός που είδατε έχει αδερφό διαιτητή. Ναι, το ερευνήσαμε το θέμα, εμείς το ψάξαμε και ο αδερφός του κάνει καριέρα σαν διαιτητής, παρακαλώ, στο εξωτερικό. Δηλαδή, από το βάδισμα τους καταλαβαίνεις. Λες, παιδί μου, αδέρφια, λες. Ορίστε. Σκέψου τον με βάγια τώρα αυτά. Γλυκιά διαιτητή, όχι, δες τους και μαζί. Δείξε μου μαζί, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Δείξε τους μαζί. Δεν είναι τώρα αδέρφια αυτά. Χτιστά, ρε παιδί μου. Κάλε, πας στο γήπεδο, έτσι. Φάουλ. Φάουλ. Αράουτ. Πρώτη φορά έχω την μπαλαρίνα να φτάσει στο τέρμα. Γλυκιά διαιτητήνα. Κυρία